Γεια σας, είμαι ο Λιτζή και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο οποίο θα δείξουμε πώς θα παραγγείλουμε δυναμητάκια από το Balloon Fire. Πρώτον, πατάμε στο Google ή όπου αλλού θέλετε Balloon Fire. Έτσι. Και μας βγάζει διάφορες επιλογές. Πρώτη επιλογή. Πυροτεχνήματα, μπαλόνια, events, Balloon Fire. Είναι όλα τα είδη που έχει το Balloon Fire. Δυναμητάκια παιδικά στην κατηγορία που θέλουμε εμείς σήμερα. Πυροτεχνήματα, βγαλικά, χονδρική, γάμος βάπτιση και μπαλόνια. Αυτό είναι μπαλόνια κανονικά με έλιον και τέτοια. Τέλος πάντων. Εμείς θα πάμε εδώ πέρα πυροτεχνήματα μπαλόνια για να σας δείξω και τις άλλες επιλογές που γίνεται να μπούμε. Λοιπόν, έχει εδώ πέρα χονδρική, λέει αν είσαι έμπορος και τέτοια, είναι για όλους αυτούς. Υπάρχουν πυροτεχνήματα βεγγαλικά, υπτάμενα φαναράκια, φουσκωτά παιχνίδια, μπαλόνια, γάμος βάπτιση, κανονάκια, πινιάτες, φιάλες με ήλιον, αναλώσιμες, γύψινα πιάτα για σπάσιμο, εποχιακά χαρταετή, μηχανήματα εφέ, καραμέλες τυπωμένες, πρασικός πολύχρωμη με πούδρα και αυτά. Λοιπόν, εμείς θέλουμε πυροτεχνήματα και σε κάθε κατηγορία υπάρχουν και άλλες κατηγορίες. Να, όπως λέει και εδώ πέρα κατηγορίες. Λοιπόν, εναέρειες βολές, δυναμητάκια παιδικά πυροτεχνήματα, καπνογόνα, πυρσί τούρτας, συντριβάνια, πακέτα γάμου, ρουκέτες, φλεγόμενα γράμματα και εκπαίδευση. Εμείς θέλουμε δυναμητάκια παιδικά πυροτεχνήματα. Λοιπόν, κατεβαίνουμε προς τα κάτω, έχει και την τιμή από 0 έως 20 και πάμε να δούμε. Λοιπόν, έχουν βγάλει δυναμητάκια τρίγωνα, πολύ ισχυρό κρότο 100 τεμάχια, 20 ευρώ. Τώρα είναι ολοκαίνουργια, χθες πρέπει να τα έβγαλαν. Δυναμητάκι βαρελάκι ισχυρό κατηγορία 3, 7,5 ευρώ. Το έχουν κατεβάσει, προχθές το είχαν 10 και 50. Δυναμητάκια τριγωνάκι τύπου πολύ ισχυρό, σοκλάγιο 20 τεμάχια, explosive 1, πόλεμο σκοτώ εκρήξεων, δυναμητάκι mini μπαμ με φτύλι, δυναμητάκια μόνο mini, δυναμητάκια mini κορσάι, σβούρα περιστρεφόμενη, τρελή σβούρα, νοστράβλες, πυροτεχνήματα μπουκέτο κρότος μανιτάρι. Από εδώ πάνω, όπως προσέξετε, γράφει βίντεο, μπορείτε να πατήσετε εκεί και να δείτε το βίντεο που υπάρχει. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Κινέζικο φιδάκι, σφυρίχτρα χειρός, εμένα δεν μου αρέσει πολύ. Κεράκι κράκλινγκ, μαγικό μαστίκι, 12 τεμάχια. Αυτό είναι που λένε περισσότεροι, είναι το συνηθισμένο στραγαστρούκα. Συντριβάνι εξωτερικού χώρου, κονικό, 2 μέτρα 22 δευτερόλεπτα καύση, σκορδάκι, μασούρι 8 βολών φι 14, αρπλουνάκι μεγάλο, το φι 14 το μασούρι είναι ωραίο, μασούρι 5 βολών, μελισσάκι, μασούρι 8 βολών TRC, ναι, μπαλάκι κράντς, μπαλάκι καπνού, μποντζάι μεγάλο τεμάχιο, μποντζάι μικρό τεμάχιο, σβούρα βουίχτρα, τέλος πάντων, συντριβάνι εξωτερικού χώρου, συντριβάνι εξωτερικού χώρου, αλλά αυτό είναι 6 τεμάχια, αυτό είναι μονό, σφυρίχτρα 20 βολών 4 τεμάχια, σφυρίχτρα 25 βολών 4 τεμάχια πάλι, ηφαίστειο, καψούλιας, σφυρίχτρα 50 βολών 1 τεμάχιο, σφυρίχτρα 92 βολών και σφυρίχτρα 100 βολών. Αυτά είναι τα δυναμητάκια που έχει το Balloon Fire. Από δυναμητάκια πλευράς όμως. Λοιπόν, πώς τα παραγγέλνουμε. Πατάτε για παράδειγμα εδώ πέρα στα τριγωνάκια καλάθι. Σας βγάζει κατευθείαν εδώ πάνω. Μισό λεπτό να το δείτε. Ας πούμε πατάω εδώ πέρα τα τριγωνάκια καλάθι.
και μου έβγαλε εδώ πέρα ένα αντικείμενα 20 ευρώ. Πατάτε στο καλάθι, σας βγάζει σας βγάζει το αντικείμενο που πήρατε. Σας βγάζει εδώ πέρα κανονική τιμή, πατάτε εσείς αγορά, βάζετε τη στοιχεία σας και αυτά. Να πω ότι οπότε βλέπετε και εδώ πέρα παράδοση γίνεται σε μία μέρα, δηλαδή εγώ έχω παραγγείλει πολλές φορές, οπότε τα παραγγέλνει σήμερα, αύριο σου παίρνουν τηλέφωνο για να επιβεβαιώσουν την παραγγελία και να σου πούν το δώρο που έχει παραγγελία σου ανάλογα με το ποσό που έχεις παραγγείλει, και την άλλη μέρα σου φέρνουν τα δυναμητάκια. Λοιπόν, κάτι άλλο που ξέχασα να πω στην αρχή είναι το ότι ζητάω συγγνώμη που δεν έκανα τόσο καιρό gaming βίντεο, που σας είπα αλλά δεν έκανα. Θα κάνω τώρα μέσα στο Πάσχα, γιατί τώρα έχω περισσότερο χρόνο. Αυτά, έρχονται και άλλα βίντεο gaming και με δυναμητάκια. Τώρα σε λίγες μέρες θα ανεβούν αρκετά βίντεο, γιατί τώρα είναι και το Πάσχα, έχουν τελειώσει τα διαβάσματα, αλλά όποιοι πάνε ή γυμνάσιο λύκειο πρέπει να διαβάσουν για τις εξετάσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και ένα comment κάτω να μου πείτε τη γνώμη σας και ό,τι απορίες έχετε, και ένα subscribe στο κανάλι μου για να με βοηθήσετε. Αυτά προς το παρόν, γεια σας.